Αρχικά, για να προμηθευτούμε το Kaspersky, θα πρέπει να το αγοράσουμε σαν προϊόν. Μπορούμε να το αγοράσουμε από οπουδήποτε ή μπορείτε να το αγοράσετε από το site μας εδώ πέρα στη τιμή 25, μόνο το license key, το οποίο μπορείτε να κατεβάσετε το antivirus από το site της Kaspersky, να το εγκαταστήσετε και να χρησιμοποιήσετε το key το οποίο θα σας δοθεί. Εδώ πέρα βλέπετε είναι εύκολη διαδικασία, απλά το κάνετε add to cart και προχωράτε στη παραγγελία ώστε να το παραγγείλετε και στη συνέχεια πηγαίνετε, κατεβάζετε το antivirus από το site της Kaspersky. Εδώ πέρα βλέπουμε είναι για το Kaspersky antivirus το συγκεκριμένο και κατεβάζουμε τη τελευταία έκδοση, το version το αγγλικό προφανώς. Αν το πατήσουμε αυτό εδώ πέρα ξεκινάει να κατεβαίνει το antivirus και αφού κατέβει το κάνουμε εγκατάσταση. Το πώς κάνουμε activation του antivirus σας δείχνω πιο κάτω. Πώς να ενεργοποιήσουμε το Kaspersky. Αρχικά πρέπει να βρούμε το πρόγραμμα που συνήθως το πρόγραμμα τρέχει εδώ πέρα. Μπορούμε είτε να το ανοίξω από εδώ, είναι αυτό το μικρό του κάπα, ή μπορούμε να πάει από εδώ πέρα που είναι το All Programs και ψάχνουμε να βρούμε το Kaspersky. Εδώ πέρα βλέπουμε το Kaspersky, εμείς έχουμε το Internet Security και ανοίγουμε το πρόγραμμα. Εδώ πέρα για να αλλάξουμε το license και να ενεργοποιήσουμε το πρόγραμμα, πατάμε στο license, activate the application with the new license, βάζουμε τον κωδικό που έχουμε εδώ πέρα και πατάμε next. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε κάνει activate το πρόγραμμα.